Ακολουθεί η ημερήσια πρόβλεψη των ζωδίων με τον Νίκο Γεννηματά. Τετάρτη, 20 Δεκεμβρίου 2017. Κριός. Η σημερινή ημέρα είναι σημαντική για όλα τα ζώδια, μιας και ο Κρόνος περνά στον Εγώκερο και επηρεάζει τον παρορμητικό σταυρό. Έτσι, σαν παρορμητικό ζώδιο που είστε φίλοι μου κρύοι, σήμερα επιτρέπεται να προβείτε και λίγο σε υπερβολές, σε έξοδα, έσοδα από τον οικονομικό τομέα, αλλά και στον ερωτικό όμως επιβάλλεται. Χαρείτε μια μοναδική ημέρα παρέα με τα αγαπημένα σας πρόσωπα και λίγο προσοχή στις μετακινήσεις, γιατί αυτός ο Κρόνος στον Εγώκερο θα μας προβληματίσει λιγάκι τις επόμενες μέρες. Ταύρος. Η ημέρα ξεκινά με πολύ τρέξιμο στον επαγγελματικό τομέα, μιας και ο Κρόνος έχει μπει για τα καλά στο φιλικό σας ζώδιο τον Εγώκερο. Προσέξτε τα χρηματοοικονομικά σας, μην προβείτε σε σπατάλες και αφιερώστε λίγο χρόνο στο τέρι σας που τον τελευταίο καιρό έχετε λίγο παραμελήσει. Αφιερώστε τη μέρα σε ό,τι σας χαλαρώνει. Και περνάμε στο δίδυμο. Διδυμάρες μου, σήμερα αποδεσμευτήκατε από την Κρόνη επιρροή. Τα πράγματα από εδώ και μπρος αρχίζουν και στρώνουν και επιτέλους δέχεστε τα δωράκια του Κρόνου. Η δύναμή σας είναι στα ύψη, όπως και η διάθεσή σας είναι άκρος παιχνιδιάρικη. Δώστε προτεραιότητα στα προσωπικά σας θέλω. Και περνάμε στον καρκίνο. Φυσικά και για εσάς είναι σημαντική η ημέρα, μιας και θα επηρεαστείτε κι εσείς από την Κρόνη επιρροή για 3,5 χρόνια. Η ημέρα κυλά με γρήγορους ρυθμούς, προσοχή στην υγεία σας και στον τρόπο που διαχειρίζετε το λόγο σας, μιας και ο Άρης από το Σκορπιό σας τσιτώνει λιγάκι. Φτιάξτε ένα νέο πλάνο στον επαγγελματικό τομέα, αλλά και στον ερωτικό. Λιοντάρια μου, σημαντική σημερινή ημέρα για εσάς, φίλοι μου, μιας και το τρέξιμο δεν λείπει. Σας δίνει η όθηση επαγγελματικό τομέα, στον οποίο θα έχετε σημαντικές επιτυχίες, μιας και η δουλειά σας απορροφά πολύ. Δώστε προτεραιότητα και στους ανθρώπους γύρω σας, καλείστε να τους στηρίξετε και να τους φορτίσετε θετικά. Επιτέλους ήρθε η ώρα της δικαίωσης. Παρθένος. Σήμερα φιλαράκια μου, δώστε προτεραιότητα στα επαγγελματικά θέματα, μιας και οι αρμοδιότητες αυξάνονται μέρα με την ημέρα. Δεν σας φοβάμαι, μιας και η δουλειά είναι κάτι σαν βάλσαμο στην ψυχή σας. Δώστε προτεραιότητα στα οικογενειακά ζητήματα, τα οποία είναι καλό να τα συζητήσετε παρέα με φίλους σας για να βρείτε και τις λύσεις τους. Και περνάμε στο ζυγό. Αγαπητοί μου ζυγοί, τη στιγμή που περιμένατε, η σημαντική αυτή ημέρα που ξημέρωσε για το ζώδιό σας σηματοδοτεί νέα σχέδια, νέα επαγγελματικά ανοίγματα με σκοπό την επιτυχία και φυσικά δεν θα μπορούσε να λείπει και ο έρωτας από τη ζωή σας. Σήμερα πρέπει να σκεφτείτε καλά τι πρέπει να αποβάλλετε από τη ζωή σας, φυσικά βέβαια αυτό θα γίνει από το απόγευμα και μετά, μιας και σας απορροφά η δουλειά. Σκορπιός. Σκορπιοί μου, ήρθε η ώρα της ανταμοιβής. Την περιμένατε εξάλλου τόσο καιρό και είναι η ώρα να χαρείτε κάθε νέο σχέδιο αλλά και κάθε επιτυχία που σας έρχεται απλόχερα από το σύμπαν. Ευνοούνται ιδιαίτερα τα χρηματοοικονομικά σας αλλά και τα ερωτικά σας θέματα που λίγο παραμελήσατε τον τελευταίο καιρό. Είναι καιρός να απολαύσετε. Τοξότες μου, επιτέλους απολευθερωθήκατε από τα δεσμά του Κρόνου. Τέλος τα δύσκολα και λέμε ναι στα εύκολα. Το έχετε ανάγκη μιας και κουραστήκατε πολύ τα τελευταία 3,5 χρόνια. Η ημέρα κυλά ανάλαφρα με γνώμονα τη λογική στον επαγγελματικό τομέα και πρέπει να οργανώσετε καλύτερα τον ερωτικό, μιας και τον τελευταίο καιρό δεν ασχοληθήκατε σχεδόν καθόλου με αυτόν. Και περνάμε στον Εγώκερο. Ο Κρόνος στον Εγώκερο είναι σαν να λέμε μπήκε ο Θεός στο ναό του. Είναι η κατάλληλη θέση αυτού του πλανήτη κυβερνήτης σας να σας οδηγήσει στην επιτυχία. Η όψη αυτή θα σας φέρει χρήμα αλλά και αρκετά διλήμματα τα οποία θα αποφύγετε σήμερα παρέα με τους φίλους σας αλλά και τον ερωτικό σύντροφο. Δώστε σήμερα προτεραιότητα στις προσωπικές σας ψυχικές ανάγκες. Υδροχόοι μου, σαν αέρινο ζώδιο που είστε, πρέπει σήμερα να δώσετε πνοή σε κάθε σχέδιο το οποίο είχατε κλείσει στο ντουλάπι σας. Η ημέρα είναι κατάλληλη για να βρείτε λύσεις σε πρακτικά θέματα, μιας και η ημέρα το ευνοεί. Από το απόγευμα και μετά δώστε προτεραιότητα στα προσωπικά σας θέλω, μιας και το διάστημα αυτό έχετε κουραστεί πολύ από τον επαγγελματικό τομέα. Ψαράκια μου, δυναμικού σας βρίσκει η σημερινή ημέρα, μιας και τρέχετε και δεν προλαβαίνετε. Είναι καιρός να κοιτάξετε τα επαγγελματικά σχέδια τα οποία έχετε αναβάλει και να φουγκραστείτε λίγο και τον ερωτικό σύντροφο τον οποίο τον έχετε παραμελήσει. Αυτό οφείλεται βέβαια στις όψεις των πλανητών, μιας και ρίξατε όλο το βάρος στα χρηματοοικονομικά. Προσοχή σήμερα στις υπερβολές. Ήταν τα ζώδια με τον Νίκο Γεννηματά. Μείνετε συντονισμένοι στο ραδιόφωνο του Ερευνητικού Οργανισμού Ελλήνων.